Μέμι! Έλα, τι θες. Έλα. Σήμερα η μαμά θα σου δείξει τι πήρε από το The Fashion Project. Είστε έτοιμοι? Άντε, γιατί μας έπληξες. Για να τα δούμε. Πάμε να στα δείξω. Ζευγάρι νούμερο 1. Αυτά είναι τα αγαπημένα μου, Δες τις πεστορία. Δες το χρώμα μπορντό. Χρώμα αίματος. Και ξέρεις, δες το τακούνι. Ξέρεις γιατί το πήρα τόσο μικρό? Τι. Για να κορεύω βάλε σοβαρέ. Να τρέκω. Έτσι να μην πονάνε τα πόδια μου, Έξυπνη η μαμά σου. Σ' αρέσουν? Πολύ ωραία είναι. Πάμε στο ζευγάρι νούμερο 2. Καλά. Θα τρελαθείς με αυτά. Δεν ήξερα ότι έχεις στυλ. Όχι. Εσύ δεν είχες στυλ. Απέκτησες μόλις τώρα με αυτή τη μαμά που έχεις. Παρακάτω. Δες πως ωραία είναι, έτσι, εκεί Πολύ μόνο. ωραία αυτά. Δεν κρυώνει το πόδι σου, γι' αυτό τα πήρα. Λοιπόν, και... Μην νομίζεις ότι η μανούλα σε ξέκασε, γιατί πήρε κάτι και για σένα. Για να τα δω. Κλείς τα μάτια. Θα σου πω εγώ να ανοίξεις. Άντε. Άνοιξε. Σνεάκερ. Πώς. Σνεάκερ. Σνίκερ. Ναι, έτσι το έγραφε. Σνίκερ. Πολύ. Πολύ ωραία και μπορντό που είναι στη μόδα στα τα παπούτσια μου. Με γεια σου, πάρτα. Ευχαριστώ πολύ. Αυτά είχα μία σήμερα. Γεια, παιδιά, στα παιδιά. Γεια.